Το πρώτο πράγμα για να πετύχεις ένα one night stand είναι αρχικά να πιστέψεις ότι μπορείς να το κάνεις. Το ανθρώπινο μυαλό έχει την εξής ικανότητα. Όταν πιστεύεις σε κάτι, προσπαθείς και προσέχεις να δεις γεγονότα που συμβαίνουν στη ζωή σου και τα οποία επιβεβαιώνουν αυτό που πιστεύεις. Ένα παράδειγμα που μπορώ να σου φέρω είναι ένα απλό. Ας πούμε ότι εσύ πιστεύεις ότι είσαι ελκυστικός άντρας και έρχεται μια κοπέλα και σου λέει «Ωραία μπλούζα». Η απάντησή σου όταν ξέρεις ότι είσαι ελκυστικός θα πεις «Δεν σου αρέσει η μπλούζα, εγώ σου αρέσω». Ίδιο ακριβώς γεγονός, με διαφορετικά πιστεύω. Έρχεται μια κοπέλα, σου λέει «Ωραία μπλούζα». Έλα, μην με ειρωνεύεσαι, σταμάτα. Είναι ακριβώς το ίδιο, απλά με τελείως διαφορετική ερμηνεία. Από όλα αυτά που μας συμβαίνουν στη ζωή, το 10% είναι γεγονός και το 90% είναι το πώς αντιδρούμε σε αυτά, το πώς τα ερμηνεύουμε.